Όταν ιδρύθηκε το firstlap.com είχε έναν και μοναδικό σκοπό: να δημιουργήσει έναν χώρο στον οποίο να μπορεί ένας λάτρης της Φόρμουλα 1 να συζητήσει το άθλημα που αγαπάει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο στον κόσμο. Και ακριβώς αυτό κάνουμε και εμείς εδώ τώρα. Εγώ, Φρίξος, ο Δώρος και ο Γιώργος έχουμε εδώ έναν χώρο στον οποίο να κάνουμε μια απλή συζήτηση Φόρμουλα 1. Και φυσικά πρώτο θέμα είναι ο αγώνας που μόλις απολαύσαμε την Κυριακή. Ο Φερνάντο Αλόνσο έγινε ο τρίτος διαφορετικός νικητής της φετινής περίοδου και έχουμε τους τρεις νικητές να είναι φυσικά οι τρεις πρωτοπόροι του πρωταθλήματος. Και ποιος μπορεί να αμφιβάλλει ότι πρόκειται για τα τρία φαβόρι του τίτλου. Και όπως φαίνεται θα έχουμε αυτό που είχαμε πέρσι, ας ελπίσουμε, 7 συνεχόμενους διαφορετικούς νικητές στην περσινή χρονιά, 3 σε αυτή την χρονιά. Ράικονεν στον πρώτο αγώνα, ο Σεμπάστιαν Φέτελ στον πολυσυζητημένο αυτό αγώνα στην Μαλαισία και τα γεγονότα μεταξύ αυτού και του Βέπερ και όλα όσα ακολούθησαν. Και χθες και το τελευταίο αγώνα στην Κίνα, ο Φερνάντο Αλόνσο που πήρε μια, όπως φάνηκε, ίσως εύκολη νίκη. Ναι, αυτό που είχαμε προβλέψει νομίζω την Πέμπτη το βράδυ όταν είχαμε βρεθεί ξανά. Αναμενόμενο νομίζω μετά την Παρασκευή, μετά τα δύο free practice. Το ίδιο καλή απόδοση το Σάββατο στα προκριματικά και το σημείο που κρατάω από την Κυριακή, καλή εκκίνηση των Ferrari. Ακριβώς, μια πολύ άσχημη κίνηση από τον Kimi Räikkönen που για πρώτη φορά στην καριέρα του από την επιστροφή του στην Φόρμουλα 1 κατάφερε να κινήσει από την πρώτη γραμμή εκκίνησης. Τελικά άσχημη εκκίνηση, έχασε αρκετές θέσεις, το εκμεταλλεύτηκε αυτό ο Φερνάντο Αλόνσο, πίεσε τον Χάμιλτον στην εκκίνηση και μετά που μπήκε και το DRS, δόθηκε το OK για χρήση του DRS, νομίζω ήταν εύκολη υπόθεση. Από την άλλη, Φρίξο, ο Λούις Χάμιλτον πήρε το pole position. Αυτό ακριβώς. Ένα χρόνο ακριβώς από το pole position που πήρε ο Ρόσμπεργκ και την νίκη. Αλλά που ήταν ο Ρόσμπεργκ. Και που είναι ο Ρόσμπεργκ μέχρι στιγμής. Κατάφερε να τερματίσει μόλις μία φορά και εκείνη την φορά του είχαν πει πρέπει να μείνει πίσω από τον Λούις Χάμιλτον, ο οποίος σίγουρα χαμογελάει και έχει κάθε λόγο να χαμογελάει, λέγοντας πως ξέρετε, καλά έκανα και υπόγραψα για την Mercedes. Μπορεί κάποιος να το πει διαφορετικά. Ακριβώς, αφού έχει πάρει ένα pole position, έδειξε στο βάρθρο 2 φορές μέχρι στιγμής και όλα δείχνουν να δουλεύουν καλά για τον Βρετανό παγκόσμιο πρωταθλητή. Στην Mercedes φυσικά και ο ίδιος ο Ross Brown το παραδέχτηκε ότι δεν είναι ακόμα στα επίπεδα της Ferrari και της Red Bull η ομάδα της Mercedes. Παίρνω πάσα τώρα. Ο Ross Brown όμως μετά τη Μαλαισία και τα περιβόητα πλέον Team Motors, τα οποία είδαμε και στη Red Bull, το οποίο θα συζητήσουμε φαντάζομαι πιο μετά, είπε ότι έχω τον πλήρη έλεγχο στην McLaren. Στη Mercedes. Εντάξει, διαφώνησε φυσικά μαζί του ο CEO πλέον και δεν ξέρω αυτός τι ρόλο έχει πλέον. Ο Νίκη Λάουτα στην ομάδα της Mercedes είναι ένα liaison μεταξύ της ομάδας και της Mercedes και δεν ξέρω γιατί πήρε αυτή την απόφαση η Mercedes να το διορίσει σε αυτόν τον πόστο τον Νίκη Λάουτα. Ο Νίκη Λάουτα είπε ότι όχι, πρέπει με τους πιλότους να τρέχουν. Από την άλλη ο Ross Brown και όπως είπε και ο Γιώργος, σε αντίθεση με την Red Bull και τα Team Motors στη Red Bull, εντάξει, αν μου επιτρέψετε να πω ότι ο Ross Brown δεν είναι ο Christian Horner. Ούτε για αστείο. Ακριβώς. Όχι, ποτέ. Δεν μπορεί να συγκρίνει τον Ross Brown, ένας άνθρωπος ο οποίος έφαγε την Φόρμουλα 1 με το κουταλάκι. Ο δε Christian Horner έφαγε και αυτός πίστες με το κουταλάκι, όμως και ο μικρές και έζησε αρκετά μέσα από την Arden, την ομάδα του που έχει στα μικρότερα πρωταθλήματα. Και ποιος μπορεί να πει ότι δεν είναι επιτυχημένος διευθυντής ομάδας, αφού κατάφερε να πάρει 3 πρωταθλήματα κατασκευαστών και 3 πρωταθλήματα οδηγών με την Red Bull. Φυσικά θα έχουμε ένα άρθρο στην επόμενη εβδομάδα για τον Christian Horner και τον ρόλο του στην Φόρμουλα 1. Έχει δημιουργήσει αρκετούς εχθρούς μεταξύ των υπολείπων ομάδων. Αυτό όμως είναι δεδομένο. Αυτή τη στιγμή είσαι επιτυχημένος, σημαίνει ότι θα είσαι και κυνηγημένος. Αυτό το είδαμε και με τον Φέτελ, το είδαμε και με τον Μάικλ Σούμαχερ. Πλέον οι παραλληλισμοί μεταξύ των δύο δεν νομίζω να χρειάζονται ειδική αναφορά. Καθώς αυτό που έδειξε στην Μαλαισία ο Γερμανός είναι ακριβώς αυτό. Ένας καθαρόμορφος Γερμανός που σε κρύο αίμα θα πάρει αυτό που θέλει, θα σου πει συγγνώμη, όμως δεν πρόκειται να αλλάξει τη γνώμη του για αυτό που πιστεύει. Όπως λέει και ο Χόρνερ, και θα το διαβάσουν οι φίλοι στο άρθρο μας, όταν είσαι αργός στην Φόρμουλα 1, όλοι είναι φίλοι σου. Όταν αρχίζεις να είσαι γρήγορος, τότε αποκτάς εχθρούς. Και έχει δίκιο. Ο πρωταθλητισμός είναι ένα από τα πιο σκληρά πράγματα στον κόσμο, καθώς μπορεί να υπάρξει μόνο ένας και όλοι οι υπόλοιποι τον κυνηγάνε. Ο Φερνάντο Αλόνσο που κέρδισε στην Κίνα του έκανε να φαίνεται εύκολο τέλος πάντων και μαζί με τους υπόλοιπους
οδεύει στο Σαχίρ. Καλύτερα είναι ήδη στο Σαχίρ, όπου αύριο ξεκινούν οι ελεύθερες δοκιμές. Καλή προϊστορία για τον Ισπανό. 3 νίκες, άλλες για τον Φελίπε Μάσα για την Ferrari. Άρα θεωρώ ότι θα έχουμε καλό αγώνα την Κυριακή. Αυτό όμως επιβάλλει καλά προκληματικά. Τι έχουμε να πούμε για τον Σεμπάστιαν Φέτελ. Δεν ξέρω αν θα ευνοηθεί ο Σεμπάστιαν Φέτελ με την αλλαγή στα ελαστικά. Η απόφαση έτσι λίγο. Δεν ξέρω αν τους πήρε στον ύπνο τις υπόλοιπες ομάδες αυτή η απόφαση της Πιρέλη να διώξει, να μην φέρει στο Μπαχρέιν το μαλακό ελαστικό και να φέρει την μεσαία γόμα. Νομίζω αυτό που κάνει η Πιρέλη είναι βεβαιώνεται πως δεν θα έχει να πει κανείς τίποτα κακό για την επιλογή των ελαστικών. Δηλαδή, στην πιο ζεστή πίστα τους δίνει τα δύο πιο σκληρά μείγματα για να μην μπορούν να πούν οτιδήποτε όσον αφορά την φθορά που δεν έπαιξε τον ρόλο τον αρνητικό που περιμέναμε όλοι στην Κίνα. Σίγουρα όμως θα δώσει το δικαίωμα στον Kimi Räikkönen και στη Lotus που δουλεύουν πάρα πολύ καλά και στην Ferrari με το μαλακό μείγμα να κάνουν την επίθεση στον Christian Horner και στον Sebastian Vettel ότι αυτοί κρύβονται πίσω από αυτή την απόφαση. Οπότε αυτό που διακρίνω από αυτά που λέμε για τον Μπαχρέιν είναι ότι θα πρόκειται για έναν αγώνα ανάμεσα Räikkönen, Vettel, Alonso πάλι. Sebastian Vettel νικητής στον περσινό αγώνα δείχνει να έχει τα φόντα να χτυπήσει αυτόν τον αγώνα. Φυσικά και ο Räikkönen διεκδίκησε πέρσι τον αγώνα παραλίγο θα έπρεπε να πάρει την νίκη κατ' εμένα. Να πετύχει την νίκη. Στον 30ο ανέβηκε στο βάθρο και αυτός και ο Grosjean στον περσινό αγώνα και δείχνει να είναι φαβορί. Δεν ξέρω οι Mercedes πόσο κοντά είναι σε ένα βάθρο. Το layout του Μπαχρέιν δεν είναι και τόσο διαφορετικό από το layout της Κίνας. Η μεγάλη διαφορά είναι ότι οι ευθείες δεν είναι όσο μεγάλες όσο είναι στην Κίνα. Υπάρχουν ευθείες όπου ο οδηγός θα χρησιμοποιήσει όλες τις σχέσεις φυσικά των κυβερνητικών, περίπου 3, οπότε θα έχουμε και πάλι διπλή ζώνη DRS, οπότε θα έχουμε και πάλι προσπεράσματα και μάχες όσο ψεύτικο και αν θα είναι το racing. Γι' αυτό χρειαζόμαστε τα medium, λογική η αλλαγή μείγματος την τρίτη από την Πιρέλη. Και εγώ είμαι στη λογική. Το οποίο πιστεύω ότι θα βοηθήσει και δεν θα έχουμε σκηνικά του τύπου Sebastian Vettel out of race με τον Alonso στην ίδια διαδρομή. Άρα θεωρώ ότι ίσως ήταν λογική η κίνηση. Δεν κάναμε αναφορά όμως στη McLaren και στον Jason Button. Υπάρχει λόγος γι' αυτό. Η McLaren, ο Jason Button που νίκησε και αυτός στο Bahrain, από την άλλη περιμένουν το καινούριο που δείχνει ότι θα είναι ένα ολοκαινούριο μονοθέσιο που θα παρουσιάσει η McLaren στην Ισπανία, αφού θα μπούμε για καλά στην ευρωπαϊκή σεζόν και εκεί θα βλέπουμε και συνεχώς αναβαθμίσεις στα μονοθέσια, αλλά δείχνει μέχρι στιγμής ότι αυτό που μπορεί να κάνει ο Βρετανός παγκόσμιος πρωταθλητής είναι να μειώσει όσον γίνεται τις απώλειες. Damage control. Ακριβώς. Damage control όμως δεν γνωρίζω κατά πόσο μπορεί να μπει στη μάχη του τίτλου η McLaren σε αυτό το σημείο της χρονιάς. Έχασε το τρένο. Δείχνει πως είναι αδύναμη στους πρώτους 3 αγώνες, άρα θεωρώ ότι δύσκολο να μπει ανάμεσα στις. Υπήρξε δήλωση από την McLaren μετά από την Μαλαισία, πως ξέρετε, οι οδηγοί μας είναι εντάξει, δεν υπάρχει πίεση τώρα, όμως μετά από την Κίνα ο Πέρες ένιωσε αρκετή πίεση. Και έτσι για να πάμε για το κλείσιμο, οι υπόλοιπες ομάδες, Sauber, Force India. Force India έχει πάρα πολύ δύναμη, μέχρι στιγμής όμως για κάποιο λόγο δεν τους βγαίνουν οι αγώνες. Ο Ζούτιλ επέστρεψε μετά από ένα χρόνο απουσίας, ήταν πρωτοπόρος στην Αυστραλία. Είδαμε όμως και τι έγινε και στην Μαλαισία, είδαμε και τι έγινε και στην Κίνα όπου συγκρούστηκαν μεταξύ τους. Το σίγουρο είναι ότι η ζεστή άσφαλτος θα παίξει τον σημαντικότερο ρόλο, με τα Πιρέλη να έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο και ο καλύτερος με τα ελαστικά του έχω την εντύπωση πως θα κερδίσει. Και για να δούμε τι θα κάνει και η Toro Rosso μετά το πολύ καλό αποτέλεσμα του Αυστραλού. Έτσι ανεβασμένη στα πάνω της, πέτυχε η καλύτερη του θέση στα προκριματικά πέρσι σε αυτή την πίστα ο Ντανιέλ Ριγκάρτο και νομίζω έχοντας σαν βάση το αποτέλεσμα της προηγούμενης εβδομάδας έχει τα φόντα για κάτι καλύτερο. Το είναι αν μπορεί να κοντράρει τουλάχιστον την McLaren. Και όσο τον Jean-Eric Vergne αρχικά, με τον οποίο κάνει τη μάχη ίσως για την δεύτερη θέση της Red Bull. Ίσως. Ναι, και θα είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα αυτό. Νομίζω ότι θα μας δοθεί ευκαιρία σε κάποια άλλη εκπομπή να το καλύψουμε. Ή σε άλλη εκπομπή ή φυσικά στο firstlap.com.